Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 13 Απριλίου του 2024. Δυστυχώς δεν βρίσκομαι στην έδρα μου, κάτω από δύσκολες συνθήκες βρίσκεται, γιατί έχω μια υποχρέωση. Κάτω από δύσκολες συνθήκες γίνεται αυτή η εκπομπή, όμως ήθελα να φανώ συνεπής σε αυτό που σας υποσχέθηκα, να αναφέρω να κάνω αναφορά σε αυτό που έψαξα αρκετές μέρες και έφτασα σε ένα, ας πούμε, συμπέρασμα. Λοιπόν, ακούστε, εγώ παρακολουθώ χρόνια τώρα διάφορους στην Τουρκία, αρθογράφους, διανοούμενους, ναι, υπάρχουν και τέτοιοι, οι οποίοι έχουν τα μυαλά τους στο κεφάλι τους. Δεν θεωρώ, παρότι είναι προσιλωμένοι στο τουρκικό σύνταγμα, τα 4 άρθρα του οποίου καθιστούν το καθεστώς όποιος και να κυβερνά φασιστικό, καθαρά, δηλαδή που λέει ότι όσοι κατοικούν στην Τουρκία είναι Τούρκοι, δεν υπάρχει άλλη γλώσσα εκτός από την τουρκική. Αυτά είναι καθαρά φασιστικά πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν όμως και άνθρωποι οι οποίοι κατά τα άλλα είναι λογικοί, έχουν τα μυαλά στο κεφάλι τους και ανησυχούν για τη χώρα τους. Και αυτοί οι άνθρωποι έχουν τον τρόπο να επικοινωνούν με το βαθύ κράτος, το οποίο είναι ο τοποτηρητής και ο θεωματοφύλακας αυτού του συντάγματος, το οποίο απαγορεύεται να αλλάξουν αυτά τα 4 πρώτα άρθρα. Τα έχουμε πει στο παρελθόν, επαναλαμβάνω. Όσοι κατοικούν στην Τουρκία είναι Τούρκοι και δεν απαγορεύεται να καθιερωθεί ως επίσημη γλώσσα οποιαδήποτε άλλη εκτός της τουρκικής. Αντιλαμβάνεστε, αυτό το κάνουν για τους Κούρδους, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, παρακολουθώ το τελευταίο διάστημα με αφορμή τον πόλεμο στο Ισραήλ, αλλά και αυτά που και προτού χτυπήσει το Ισραήλ το προξενείο του Ιράν στη Δαμασκό, που να το ξαναπούμε, το προξενείο είναι έδαφος του Ιράν με βάση τη συνθήκη της Βιέννης. Άρα είναι σαν να χτύπησε το Ισραήλ έδαφος του Ιράν. Όχι σαν να χτύπησε έδαφος του Ιράν. Και αυτό καθιστά, είναι σαν να υποχρεώνει το Ιράν να απαντήσει. Διότι αν δεν απαντήσει, κάποιοι λένε γιατί ρε φίλε δεν απάντησε για τον Κασίμ Σουλεϊμάνη. Έχετε δίκιο. Δεν απάντησε. Μετά σκότωσαν και τον αντικαταστάτη. Πάλι δεν απάντησε. Εδώ όμως κρίνεται η αξιοπιστία και το κύρος της χώρας. Και οι μολάδες, οι οποίοι, το έχω πει την άποψή μου, εγώ είπα ότι το πιο πιθανό είναι να βάλουν τους πληρεξούσιους να χτυπήσουν και να πούν εντάξει εμείς το κάναμε, αλλά για να μην γίνει αυτό το δεύτερο έναυσμα για να ξεσπάσει ένας ευρύτερος πόλεμος, βάλαμε τους πληρεξούσιους. Εν πάση περιπτώσει, πριν γίνει αυτό λοιπόν και έρθει στο προσκήνιο ένας ενδεχόμενος πόλεμος Ισραήλ-Ιράν, Ιράν-Ισραήλ, παρακολουθούσα σε διάφορους τέτοιους διανοούμενους, επαναλαμβάνω, που έχουν τα μυαλά στο κεφάλι τους, όχι τίποτα σοβαρούς ανθρώπους, να μιλούν πάνω και να εκφράζουν τους φόβους τους για το μέλλον της Τουρκίας με βάση ένα σκεπτικό. Αυτό το σκεπτικό λοιπόν δεν το υιοθετούμε, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε ότι δεν το βλέπουμε. Χρήσιμο είναι να το ακούσουμε και να το βάλουμε σε μια άκρη, να παρακολουθούμε πώς πηγαίνουν τα γεγονότα και θα σας πω μετά. Να ξεκινήσω λοιπόν, επειδή έγραψα τις σκέψεις μου αυτές, να ξεκινήσω και να καταλήξουμε κάπου. Πάμε λοιπόν. Στις 17 Ιανουαρίου του 1991 ξεκίνησε η επιχείρηση καταιγίδα της ερήμου ως απάντηση της διεθνούς κοινότητας στην εισβολή του Ιράκ στο Κουβέιτ, που είχε γίνει η εισβολή στις 2 Αυγούστου του 1990, το οποίο θεωρούσε ως φυσιολογική προέκταση του εδάφους του Ιράκ, φυσικά μαζί με τα πλούσια κοιτάσματα πετρελαίου του επεδάφους του. Θυμάμαι τότε, υπηρετούσα σε μια μονάδα των ειδικών δυνάμεων, όταν εισέβαλε το Ιράκ στο Κουβέιτ, αυτό που διαβάζαμε, καταρχάς πάντα το θεωρούσε επαρχία του το Ιράκ, αλλά έλεγε ότι επειδή
το Κουβέιτ είχε πιο σύγχρονες εγκαταστάσεις άντλησης πετρελαίου, αντλούσε πετρέλαιο κοντά στα σύνορα του Ιράκ, και όταν αντλείς κοντά στα σύνορα του Ιράκ, αντλείς, το κοίτασμα είναι ενιαίο, αντλείς και από τα κοιτάσματα του, κλέβεις δηλαδή πετρέλαιο του Ιράκ. Αυτό έλεγε το Ιράκ. Και τότε κάλεσε ο Σαντάμ Χουσέιν, τότε το καλοκαίρι του 1990, κάλεσε την πρέσβυρα των Ηνωμένων Πολιτειών και της είπε όλο αυτό το σκεπτικό, ότι είναι επαρχία μας, ότι... Και η πρέσβυρα δεν ήταν κάθετα αντίθετη σε μια τέτοια επιχείρηση, γιατί έχω διαβάσει όλη τη συνομιλία μεταξύ τους που έχει καταγραφεί. Αυτό λοιπόν το θεώρησε ως πράσινο φως ο Σαντάμ Χουσέιν, εισέβαλε στις 2 Αυγούστου στο Κουβέιτ και ήρθε στις 17 Ιανουαρίου, που ξεκίνησε από πιο πριν, είχαμε ψηφίσματα του ΟΗΕ, έγινε ένας συνασπισμός πολλών χωρών, τις έχω όλες μία-μία, συγκεντρώθηκαν στρατεύματα κοντά στο 1 εκατομμύριο και στις 17 Ιανουαρίου ξεκίνησε επιχείρηση καταιγίδα της ερήμου για να εκδιώξουν τα στρατεύματα του Σαντάμ Χουσέιν από το Κουβέιτ και να απελευθερώσουν το Κουβέιτ. Περίπου 1 μήνα μετά, στις 28 Φεβρουαρίου, οι δυνάμεις του συνασπισμού των χωρών που συμμετείχαν στην επιχείρηση απόθυσαν τις Ιρακινές δυνάμεις και απελευθέρωσαν το Κουβέιτ. Όσον αφορά την εισβολή του Ιράκ στο Κουβέιτ, είχε εγκριθεί σειρά ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ αλλά και του Αραβικού Συνδέσμου, και με το ψήφισμα 678 έδινε στο Ιράκ προθεσμία αποχώρησης ως τις 15 Ιανουαρίου του 1991. Δεν αποχώρησε, το ψήφισμα όμως εξουσιοδοτούσε ταυτοχρόνως να ληφθούν όλα τα απαραίτητα μέτρα για την υποστήριξη και εφαρμογή της απόφασης 660, αποχώρηση δηλαδή, και μια διπλωματική διατύπωση που εξουσιοδοτούσε τη χρήση βίας εάν το Ιράκ δεν συμμορφωθεί. Δηλαδή η επιχείρηση στο Ιράκ, η πρώτη του 1991, ας πούμε ότι είχε και την νομιμοποίηση του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Αμέσως μετά την ήττα του Σαντάμ Χουσέιν, οι Ηνωμένες Πολιτείες και οι σύμμαχοί τους δημιούργησαν 2 ζώνες απαγόρευσης. Την νοτίως με απόφαση δικιά τους, όχι το ΟΗΕ, την ζώνη απαγόρευσης νοτίως του 32ου παραλλήλου για την προστασία των Σιητών, βασικά των κοιτασμάτων της Βασόρας, και στην αρχή βορείως του 36ου, 38ου και μετά το κατέβασαν 36ο παράλληλο. Και για να... Τι σημαίνει ζώνη απαγόρευσης πτήσεων? Σημαίνει ότι οτιδήποτε πετάξει από την αεροπορία, είτε ελικόπτερο είτε αεροπλάνο του Ιρακινού, της Ιρακινής πολεμικής αεροπορίας ή του Ιρακινού στρατού, αεροπορίας στρατού, πετάξει νοτίως του 32ου ή βορείως του 36ου, δηλαδή αφήσαν μόνο μια μικρή περιοχή να έχει πτήσεις το Ιράκ, τότε θα καταρρίπτεται. Για να καταρρίπτεται όμως πρέπει να δημιουργηθεί μια δύναμη. Και τότε έγινε η Operation Provide Comfort. Έγινε δηλαδή η επιχείρηση Provide Comfort, που συμμετείχαν μια σειρά από χώρες, θα σας τις πω τώρα, η οποία αυτή η επιχείρηση είχε και αεροπλάνα και ελικόπτερα αλλά και στρατό κάτω. Για να δούμε λοιπόν ποιες χώρες συμμετείχαν εκεί. Είχαν 10 χώρες του συνασπισμού. Το Μάρτιο του 1991 έγινε αυτό, δηλαδή λίγο μετά την απελευθέρωση του Κουβέιτ, με επικεφαλής του ΣΥΠΑ, και προστάτευαν από ξηράς και αέρος και τους Σιήτες νοτίως του 32ου, κυρίως όμως τους Κούρδους βορείως του 36ου παραλλήλου. Πάμε να δούμε τι έγινε. Όλο αυτό το διάστημα, δηλαδή μετά την ισχύ της ζώνης απαγόρευσης πτήσεων, οι Κούρδοι απολάμβαναν τις προστασίες των δυνάμεων του συνασπισμού
και έθεσαν σε λειτουργία το τοπικό τους κοινοβούλιο, το οποίο το είχαν εγκρίνει οι Ιρακινοί, ο ίδιος ο Σαντάμ, αλλά μετά από τη λειτουργία ενός χρόνου το 1971 νομίζω τους το ξανάκλεισε. Από τότε ξαναλειτουργήσε το 1991, όταν ήρθαν οι δυνάμεις του συνασπισμού. Και δεν έγινε μόνο αυτό, οι Κούρδοι αφού οργάνωσαν το κοινοβούλιο τους, εξέλεξαν βουλευτές, εξέλεξαν πρόεδρο της Δημοκρατίας, πρωθυπουργό, υπουργικό συμβούλιο και οργάνωσαν τη δομή ενός κανονικού κράτους. Μάλιστα είχα γνωρίσει και τον πρώτο υπουργό εσωτερικών, ο οποίος μου είπε πώς οργάνωσε την αστυνομία, την ασφάλεια, την υπηρεσία πληροφοριών εσωτερικού. Ένας πολύ σημαντικός άνθρωπος, ένας δικηγόρος, πρώην δήμαρχος της Σουλεϊμανίγια. Εκεί λοιπόν άρχισαν οι Κούρδοι να αυτοδιοικούνται υπό την προστασία των δυνάμεων 10 χωρών του συνασπισμού και με επικεφαλής τις ΗΠΑ. Το κράτος λοιπόν αυτό λειτουργούσε de facto από το 1991-92 και το 2003 έγινε η εισβολή στο Ιράκ, τότε χωρίς απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Βρετανία επικαλούμενες την ύπαρξη όπλων μαζικής καταστροφής στο οπλοστάσιο του Σαντάμ Χουσέιν έκαναν την εισβολή στο Ιράκ. Ήταν τότε που η Τουρκία αρνήθηκε να δώσει δίωδο στα στρατεύματα των ΗΠΑ να επιτεθούν από βορρά, και το πλήρωσαν αυτό και το πληρώνουν οι Τούρκοι. Τότε λοιπόν υποχρεώθηκαν πιο πολύ στους Κούρδους, τους Πεσμεργά, για να κινηθούν αντίον του Σαντάμ Χουσέιν. Ανατράπηκε το 2003 ο Σαντάμ Χουσέιν. Είχαμε νέα κυβέρνηση, τη νέα κυβέρνηση δηλαδή, υπό την επιτροπή των ΗΠΑ και το 2005 ψηφίστηκε νέο σύνταγμα στο Ιράκ, το οποίο αναγνώριζε την ύπαρξη αυτόνομου κουρδικού κράτους στο βόρειο τμήμα της χώρας, το οποίο ονομάστηκε Αυτόνομη Διοίκηση του Κουρδιστάν, με πρόεδρο της Δημοκρατίας, Υπουργικό Συμβούλιο, Πρωθυπουργό, Βουλή και ένα κανονικό κράτος, το οποίο είναι ομόσπονδο, δηλαδή θέματα άμυνας και εξωτερικής πολιτικής καθορίζονται από τη Βαγδάτη. Κατά τα άλλα λειτουργεί με αυτοδιοίκηση, είναι αυτοδιοικούμενο. Για να πάμε να δούμε παρακάτω. Το Μάρτιο του 2000, αυτό όσον αφορά το αυτόνομο Κουρδιστάν, το οποίο σταδιακά άρχισε να συγκεντρώνει τις διπλωματικές αποστολές, γενικά προξενία ΗΠΑ, Γερμανίας, Βρετανίας, Γαλλίας, και η Ελλάδα έχει κάνει προξενείο εκεί. Μπορεί να είναι 50 χώρες που έχουν κάνει προξενία, που στην ουσία είναι προξενία που προετοιμάζονται, εάν ανεξαρτοποιηθεί, να τις μετατρέψουν σε πρεσβείες. Μάλιστα οι ΗΠΑ έχουν ένα τεράστιο κτίριο εκεί για πρεσβεία, και οι Τούρκοι το ίδιο. Αυτά λοιπόν για το Βόρειο Ιράκ. Το 2011, τον Μάρτιο, ξεκινούν στη Συρία κάποιες διαδηλώσεις των Σουνιτών, δηλαδή άτομα που καθοδηγούνται και υποκινούνται από την μουσουλμανική αδερφότητα, τον Ερντογάν δηλαδή, ο Ερντογάν, ο ηγέτης της μουσουλμανικής αδερφότητας, αρχίζουν και κάνουν διαδηλώσεις. Θυμάμαι, επειδή τις παρακολουθούσα μέρα προς μέρα τα τεκτενόμενα, κάτι είχαμε ακούσει, ο Άσαντ προσπάθησε με δυνάμεις αστυνομικές να ελέγξει τις διαδηλώσεις. Μπήκαν προβοκάτορες στη μέση με όπλα, αναγκάστηκε να φέρει, το πάλεψε 2-3 μήνες, αναγκάστηκε στο τέλος, όταν εκτραχύνθηκε η κατάσταση, να χρησιμοποιήσει στρατιωτική βία, και έτσι ξέσπασε ο εμφύλιος πόλεμος. Ένας εμφύλιος πόλεμος που είχε πρωταγωνιστές λιποτάκτες του Συριακού στρατού, Ισλαμιστικές, τζιχαντιστικές, τρομοκρατικές ομάδες, αυτοί ήταν οι φανεροί πρωταγωνιστές. Guest star ήταν η Τουρκία, η οποία και λόγω γυτνίασης αλλά και λόγω συμφερόντων
ο Ερντογάν ήθελε να ανατραπεί ο Άσαντ, να αναλάβει η μουσουλμανική αδερφότητα και να μετατρέψει τη Συρία σε ένα προτεκτοράτο νεοοθωμανικό της Τουρκίας. Ο ίδιος ηγέτης της μουσουλμανικής αδερφότητας, ενεργούμενά του θα ήταν η κυβέρνηση στην Δαμασκό. Και έτσι η Τουρκία ήταν ο guest star, είπαμε, αυτού του έργου, δηλαδή φιλοξένησε τους λιποτάκτες του λεγόμενου ελεύθερου Συριακού στρατού, φιλοξένησε τις τζιχαντιστές και τρομοκράτες από τη Συρία αλλά και από όλο τον κόσμο. Περίπου 40.000 Ισλαμιστές από όλο τον κόσμο προσγειώθηκαν σε αεροδρόμια της Τουρκίας, τους υποδέχθηκαν οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες, τους εκπαίδευσαν, τους εξόπλισαν και τους έστειλαν μέσα στη Συρία να καταστρέψουν ένα κράτος. Αποτέλεσμα 500.000 νεκροί νομίζω περίπου και πάνω από 7 εκατομμύρια πρόσφυγες είτε στο εξωτερικό είτε και στο εσωτερικό, εκτοπισμένοι. Τους πρόσφυγες που η Τουρκία ζητάει δισεκατομμύρια, η ίδια το προκάλεσε το φαινόμενο με τις πράξεις της. Όμως, όταν έγινε αυτή η ιστορία, οι Κούρδοι, θυμάμαι τότε ο Αμπτουλάχ Οτζαλάν τον άφηναν να μιλάει μέσω των δικηγόρων του. Είχε ένα φεστιβάλ νεολαίας Κούρδων στη Συρία και τους έστειλε ένα μήνυμα. Αλλά ήταν ένα μήνυμα σε όλους. Και είπε, κάντε 15.000 στρατό, το είχα μεταφράσει, και προστατέψτε τους εαυτούς σας, τις οικογένειές σας, τα χωριά σας, τις πόλεις σας και την περιοχή σας. Και κρατήστε στρατηγική ουδετερότητα. Θα γίνουν απίστευτα πράγματα στην περιοχή. Όντως το έκαναν το YPG, τις δυνάμεις προστασίας του λαού, είχαν και το κόμμα της Δημοκρατικής Ενότητας, και όταν άρχισε να χάνει το έδαφος κάτω από τα πόδια του Άσαντ, οι Κούρδοι, για να μην επικρατήσει χάος στις περιοχές που υπήρχε κουρδική πλειονότητα και που ήλεγχαν τέλος πάντων, δημιούργησαν από το 2011-12 δημιούργησαν και εκεί ένα δεύτερο αυτόνομο κουρδικό κράτος de facto, όχι de jure, γιατί είπαμε de facto λειτουργούσε στο Ιράκ από το 1991-1992, έγινε de jure το 2005. Στη Συρία λοιπόν άρχισαν να λειτουργούν αυτό το κράτος de facto, δηλαδή έχει τη δικιά του βουλή, τους δικούς τους δημάρχους με κανονικές εκλογές, με υπουργικό συμβούλιο, τα πάντα, με πρόεδρο, είναι ένα κανονικό κράτος. Άλλωστε έχουν περάσει 12 χρόνια και αυτοί οι άνθρωποι έχουν τα πανεπιστήμια τους, τα σχολεία τους, πρωτοβάθμια εκπαίδευση, δευτεροβάθμια, τριτοβάθμια, νοσοκομεία, υγεία, εφορίες, κανονικά ένα κανονικό κράτος. Εκεί λοιπόν, ενώ συμβαίνουν αυτά, εμφανίζεται και αυτοί οι οποίοι στρέφονται εναντίον του Άσαντ είναι βασικά οι λιποτάκτες του τακτικού στρατού που δημιούργησαν το λεγόμενο ελεύθερο Συριακό στρατό με τη βοήθεια της Τουρκίας και με τη χρηματοδότηση και τα όπλα που πλήρωνε το Κατάρ και την υψηλή εποπτεία της Δύσης. Εμφανίζεται και αυτοί ήταν, είπαμε, οι λιποτάκτες του Συριακού στρατού, και είχαμε και τις ομάδες των τζιχαντιστών των μουσουλμάνων που κατευθύνονταν πάλι από την Τουρκία, είτε παρακλάδια της μουσουλμανικής αδερφότητας είτε της Αλ-Κάιντα. Κάποια στιγμή λοιπόν η Αλ-Κάιντα διχάζεται και προκύπτει το Ισλαμικό κράτος του Ιράκ και του Λεβάντε, θυμάστε τότε. Εκεί φαίνεται ότι το σχέδιο, γιατί υπήρχε ένα υπερκρατικό σχέδιο για τη διάλυση της Συρίας, εκεί φαίνεται ότι το σχέδιο στράβωσε, γιατί το Ισλαμικό κράτος απέκτησε τέτοια δύναμη, όπου πήγαινε νικούσε, πήρε τη Μοσούλη, πήρε τη Ράκα, έφτασε στα προάστια της Δαμασκού. Θυμάστε την αγριότητα τότε με τα βίντεο και με όλα αυτά, και υπήρχε κίνδυνος να πάρει τη Δαμασκό, ένα βήμα είναι ο Λίβανος, να βγει στη Μεσόγειο και να αποτελέσει ένα παγκόσμιας σημασίας πρόβλημα ασφάλειας, παγκόσμιας εμβέλειας. Τότε λοιπόν
Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αναζήτησαν μπροστά σε αυτόν τον κίνδυνο της πλήρους ανατροπής, να τεθεί η κατάσταση εκτός ελέγχου, αναζήτησαν στο πεδίο, στο έδαφος, δυνάμεις για να αντιμετωπίσουν το Ισλαμικό κράτος, το οποίο είχε ανατρέψει τις ισορροπίες. Όντως είχε εκπληκτικές επιτυχίες και στρατιωτικές και πολιτικές και επικοινωνίας, προβολής των θέσεών του. Εκπληκτικές, θυμάστε τα βίντεο, όλα αυτά. Δεν έχει σημασία που ήταν άγρια, μιλάμε τώρα τεχνοκρατικά. Οι ΗΠΑ λοιπόν αναζήτησαν, υπόψη ότι το Ισλαμικό κράτος κάποια στιγμή η Τουρκία το προσετερίστηκε, ο ίδιος ο Ερντογάν, και έκανε λαθρεμπόριο πετρελαίου, γιατί ήλεγχε τις πετρελαιοπηγές της Συρίας το Ισλαμικό κράτος, έκανε λαθρεμπόριο πετρελαίου και για το λαθρεμπόριο πετρελαίου η Ρωσία υπέβαλε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών έναν φάκελο, με φωτογραφικό υλικό, δορυφορικές φωτογραφίες που αποδείκνυαν την εμπλοκή του τουρκικού κράτους και του Ερντογάν στο λαθρεμπόριο του πετρελαίου της Συρίας μαζί με το Ισλαμικό κράτος. Τότε λοιπόν οι ΗΠΑ αναζήτησαν να βρουν μια δύναμη να καταπολεμήσει το Ισλαμικό κράτος. Δεν υπήρχε καμία. Όποιος στεκόταν απέναντι τον κατανικούσαν. Ο Συριακός στρατός, θυμάστε, έφτασε μέχρι τη Δαμασκό, πήραν την Παλμύρα, τα πάντα. Δεν είναι ο Ιρακινός το ίδιο, πήραν τη Μοσούλη σε 2 βραδιές. Τότε λοιπόν βρήκαν, οι μοναδικοί αξιόμαχοι ήταν οι Κούρδοι. Και είχαμε για πρώτη φορά οι ΗΠΑ κάνουν συμμαχία με τους Κούρδους των δυνάμεων της προστασίας του λαού, το YPG, για να σώσουν για πρώτη φορά συνεργάστηκαν για να σώσουν τους Γεζιντίδες. Δηλαδή συναντήθηκαν στο πεδίο. Τους Γεζιντί, εκεί βορείως της Μοσούλης, στο Σιντζάρ, τους έκαναν γενοκτονία το Ισλαμικό κράτος. Κατέφυγαν σε ένα βουνό, Αύγουστο μήνα, πέθαναν από τη δίψα, προσέφυγαν σε βοήθειά τους οι Αμερικανοί και βρήκαν εκεί τους αντάρτες του ΠΚΚ. Εκεί εκ των πραγμάτων συνεργάστηκαν. Στη συνέχεια όμως συνεργάστηκαν με το YPG, τις Δυνάμεις Προστασίας του Λαού στη Συρία, για να σώσουν το Κομπάνι. Το οποίο Κομπάνι ο Ερντογάν το έδωσε υπεργολαβία στο Ισλαμικό κράτος. Πάρ' το αυτό. Και καθόταν απ' την άλλη πλευρά, έκανε ομιλία στο Αντέπ και είπε από ώρα σε ώρα πέφτει το Κομπάνι. Και γι' αυτό βγήκαν τα γεγονότα της 8ης Οκτωβρίου τότε, για τα οποία κατηγορείται τώρα ο Σελαχαντίν Ντεμιρτάς, ότι τα υποδάβλησε αυτός. Εκεί λοιπόν οι ΗΠΑ είναι αλήθεια ότι συνέπραξαν με τους δυνάμεις προστασίας του λαού, έπεισαν τον Ερντογάν να επιτρέψει τους πεσμεργά του Μπαρζανί να περάσουν από το έδαφος της Τουρκίας, δηλαδή από το τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν, να περάσουν στο Κομπάνι μέσα για να βοηθήσουν τους υπερασπιστές της πόλης Κομπάνι, και ταυτόχρονα έριξαν, αν δεν κάνω λάθος, 27 μεγάλες πακέτα με αλεξίπτωτα, με οπλισμό, πυρομαχικά και άλλα εφόδια. Από αυτά 1-2 μου φαίνεται έπεσαν και εκτός ζώνης ρήψεως, τα άλλα τα πήραν οι αντάρτες ή το YPG και πέτυχαν την πρώτη στρατηγική νίκη εις βάρος του Ισλαμικού κράτους, απελευθερώνοντας, είχαν πάρει το 70% της πόλης, το 75%. Την απελευθέρωσαν, πήραν και το λόφο Μιστενούρ που βρίσκεται πάνω από το Κομπάνι, τους εκδίωξαν και άρχισαν σιγά σιγά να τους εκδιώκουν και απελευθέρωσαν όλη την περιοχή που βρίσκεται ανατολικά του Ρου του Εφράτη μέχρι κάτω την Τερεζόρ, εκεί που ο Εφράτης μπαίνει μέσα στο Ιράκ. Απελευθέρωσαν και την Ιεράπολη που είναι δυτικά του Εφράτη, και ενώ ήταν καθοδόν προς το Αφρίν για να ενώσουν τα καντόνια και να κάνουν ένα βήμα προς την έξοδο στη θάλασσα, τότε η Τουρκία τα βρήκε με τη Ρωσία, πήρε την άδεια της Ρωσίας, έκανε την επιχείρηση Ασπίδα του Εφράτη και διέκοψε την προέλαση των στρατευμάτων των Κούρδων προς το Αφρίν, και σε επόμενη φάση έκανε την επιχείρηση Κλάδος Ελέας και πήρε και το Αφρίν. Εκεί λοιπόν
στις περιοχές που κράτησαν τελικώς οι Κούρδοι, που είναι οι περιοχές ανατολικά του Εφράτη και ορισμένες περιοχές δυτικά, εκεί στο Μέμπετ, στην Ιεράπολη και κάπου στη Τάμπκα που βρίσκεται νοτίως της Ράκα. Όσοι έχετε χάρτες μπορείτε να τα δείτε αυτά. Από τότε λοιπόν, αφού απελευθέρωσαν όλες αυτές τις περιοχές, λειτουργεί σε αυτές τις περιοχές ένα κράτος, de facto. Όπως είπαμε, με προϋπολογισμό, με έσοδα. Προσέξτε, εγώ δεν θέλω να λέω και να κρύβω πράγματα. Εκμεταλλεύονται το πετρέλαιο της Συρίας, κάνουν εξόρυξη δηλαδή από πετρελαιοπηγές που υπάρχουν στο Ριμελάν, στο Ντερεζόρ. Έχει πετρέλαιο, είναι πλούσια. Οι φυστάμενες πετρελαϊκές εγκαταστάσεις από εκεί κάνουν εξόρυξη και το εμπορεύονται. Τώρα ποιος το εμπορεύεται, τα έσοδα δεν μπορώ να σας πω. Πάντως ξέρω ότι από αυτό πουλάνε σε πολύ χαμηλές τιμές και στον Άσαντ. Και το υπόλοιπο τι ακριβώς γίνεται δεν μπορώ να σας πω. Πάντως τα έσοδα αυτά είναι τα βασικά κεφάλαια με τα οποία λειτουργεί το κράτος από τότε. Άρα τι έχουμε? Έχουμε ένα δεύτερο κουρδικό κράτος που λειτουργεί de facto και γνωρίζω, το βλέπω, ότι γίνονται συζητήσεις στη Γενέβη για ένα νέο σύνταγμα της Συρίας, που σε αυτό το νέο σύνταγμα οι επιδιώξεις των Κούρδων και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, που είναι αποκλεισμένοι από αυτές τις διαδικασίες, οι Ρώσοι παίζουν το κύριο παιχνίδι με τον Άσαντ, οι επιδιώξεις των Κούρδων ποιες είναι? Να αναγνωριστεί, δεν έχουν συγκρουστεί ποτέ με τον Άσαντ και από ό,τι ξέρω έχουν και γραφεία στη Δαμασκό ακόμα και τώρα και θέλουν να έχουν καλές σχέσεις, απλά θέλουν μια αυτονομία αντίστοιχη με την αυτονομία που κέρδισαν οι Κούρδοι στο Ιράκ. Φυσικά πιο πολύ αντίθετος σε αυτήν την προοπτική είναι η Τουρκία και ο Ερντογάν και το βαδί κράτος της Τουρκίας παρά ο Άσαντ. Γιατί? Θα το δούμε παρακάτω. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα. Άρα έχουμε το πρώτο βήμα έγινε το 1991 με έναν πόλεμο αιματηρό, με εκατοντάδες χιλιάδες νεκρούς, όλα αυτά μέσα. Το δεύτερο βήμα έγινε με τον πόλεμο στην Συρία και το θέμα είναι εάν θα υπάρξει τρίτο βήμα και πού. Και εδώ έρχονται οι πληροφορίες που παίρνω και από ανοιχτές πηγές αλλά και από άλλες σχέσεις που διατηρώ, που παίρνω από ανθρώπους που ακούν και νιώθουν τις αγωνίες του τουρκικού βαθέως κράτους. Ποιος έχει σειρά λοιπόν? Για να δούμε τώρα τι γίνεται. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι λένε αυτές οι φωνές από την Τουρκία. Αυτοί λοιπόν παρακολουθώντας, έχοντας υπόψη αυτά που προανέφερα και βλέποντας αυτά που συμβαίνουν στην Παλαιστίνη και στο Ισραήλ, αλλά και τις δοκιμές που έκαναν καιρό τώρα, μάλιστα ορισμένες έγιναν και στην Ελλάδα, έκαναν κάποιες ασκήσεις η πολεμική αεροπορία του Ισραήλ. Προχθές έκαναν μια άσκηση οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Ισραήλ και Κύπρος. Συμμετείχε με ό,τι δυνάμεις είχε, με ραντάρ, με μια αεροπορική άσκηση, η οποία θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι προάσκηση μιας επιχείρησης εναντίον του Ιράν. Βλέποντας τα πολεμικά σχέδια, ειδικά επί Τραμπ, αλλά και πιο μετά ο Νετανιάχου, δεν έκρυψε ποτέ τι έχει σχέδια για ένα πόλεμο εναντίον του Ιράν. Όταν λοιπόν είδαν, αυτά επαναλαμβάνω, τα ακούγαμε πριν την προσβολή του προξενείου. Όταν είδαν αυτοί οι κύκλοι, το Ισραήλ να χτυπάει το προξενείο του Ιράν στη Δαμασκό, σήμανε συναγερμός στην Τουρκία και στο βαθύ κράτος, και θα σας το αποδείξω, γιατί θεωρούν βασικά θεωρούν ότι υπάρχει ένα υπερκρατικό σχέδιο, ένα σχέδιο που είναι πάνω από το Ισραήλ και πάνω από τις ΗΠΑ. Υπερκρατικό σχέδιο που λέει ότι στόχος είναι, όπως διαλύθηκε
το Ιράκ και έγινε ένα ομοσπονδιακό κράτος. Όπως διαλύθηκε η Συρία και θα γίνει πιθανόν ένα ομοσπονδιακό κράτος, ότι αυτό το σχέδιο συμπεριλαμβάνει και το Ιράν και την Τουρκία. Απλά δεν ήξεραν ποιος θα έρθει, ποιανού σειρά θα έρθει πρώτα. Βλέποντας λοιπόν αυτό, θεωρούν ότι έρχεται η σειρά του Ιράν. Δηλαδή, και τι λένε? Ότι αν τελικώς γίνει ένας πόλεμος, που το ξαναλέμε, εγώ δεν δίνω πιθανότητες, περισσότερες πιθανότητες, το έχω πει, να επιτεθεί το Ιράν δια πληρεξουσίων παρά το ίδιο. Ακριβώς για να μην πέσει στην παγίδα που θα αναφέρω. Αλλά είναι το σενάριο πάνω στο οποίο εργάζονται. Είπαμε, τα κράτη εργάζονται πάνω στο χειρότερο σενάριο. Λένε λοιπόν ότι στόχος είναι τελικά να κτυπηθεί, να προκληθεί το Ιράν και να μην μπορεί να κάνει αλλιώς, να κτυπήσει το Ισραήλ για να νομιμοποιήσει, να ξεκινήσει ο πόλεμος που υπάρχει στα σχέδια του Ισραήλ, και την επόμενη μέρα, ακριβώς επειδή υπάρχουν προβλήματα στο Ιράν και είναι γνωστό τα προβλήματα, θυμάστε ότι με τη Μάσα Αμίνη το καθεστώς των Μολάδων πήγε και ήρθε, πάνω από 50 μέρες είχαμε διαδηλώσεις. Πραγματικά αποσταθεροποιήθηκε, έφτασε κοντά στο σημείο της αποσταθεροποίησης, με έναν πόλεμο είναι πολύ πιθανό, στον οποίο θα συμμετέχουν και οι ΗΠΑ, είναι πολύ πιθανό να προκληθούν τέτοια εσωτερικά προβλήματα, γιατί έχει τρεις βασικές εθνικές ομάδες πέραν των Ιρανών, των Περσών δηλαδή. Έχει Αζέρους, 8-9 εκατομμύρια, και υπάρχει περιφέρεια του Αζερμπαϊτζάν του Ιράν. Φυσικά είναι οι Σιήτες οι άνθρωποι, ενσωματωμένοι είναι, αλλά δουλεύουν χρόνια στους Αζέρους, και το Αζερμπαϊτζάν και η Αμερική και η Τουρκία, για να έχουν τη δικιά του συνείδηση. Υπάρχουν λοιπόν οι Αζέροι, 8-9 εκατομμύρια. Υπάρχουν 7-8 εκατομμύρια Κούρδοι. Είναι το Ανατολικό Κουρδιστάν. Και υπάρχουν και ένας αριθμός 5 εκατομμύρια, νομίζω, είναι οι Μπελούτσι, αυτοί που βρίσκονται στα σύνορα με το Πακιστάν. Στόχος λοιπόν είναι ο μετασχηματισμός και του Ιράν σε μια ομοσπονδιακή χώρα που θα έχει τις ομοσπονδίες, τις αυτόνομες αυτές δημοκρατίες όπως προηγήθηκαν. Αυτό λοιπόν είναι το χειρότερο σενάριο για την Τουρκία. Γιατί αν γίνει αυτό, μετά αντιλαμβάνεστε ότι θα έρθει και η σειρά του. Γιατί όλοι οι Κούρδοι που κατοικούν σε τρεις γεωγραφικές περιοχές, Ανατολικό Ιράν, Νότιο βρίσκεται στο Ιράκ και Δυτικό Κουρδιστάν, πληθυσμιακά υπολείπονται των Κούρδων που κατοικούν στην Τουρκία. Άρα το μεγάλο πρόβλημα με το κουρδικό το έχει η Τουρκία. Θεωρεί λοιπόν η Τουρκία ότι μετά θα έρθει η σειρά της και δεν μπορεί, εφόσον τρεις γειτονικές χώρες έχουν αναγνωρίσει δικαιώματα στους Κούρδους, δεν μπορεί να συνεχίσει να ανθίσταται και να αντιστέκεται σε αυτό. Γι' αυτό, για να αποτραπεί, παρότι ο Ερντογάν έχει ανάγκη τις ΗΠΑ στη Δύση, έχει σοβαρότατα προβλήματα στο εσωτερικό, σας δεν βεβαιώ, σοβαρότατα. 6% πήρε το κόμμα του Ερμπακάν τώρα, του Ιού Ερμπακάν, σε εθνικές εκλογές μπορεί να πάρει 20, να πάρει και 30. Θα τον λιανίσει τον Ερντογάν, το ΑΚΕΠ. Και όταν με έναν άλλο αρχηγό θα τον λιανίσει. Εδώ λοιπόν, παρότι είναι σε δύσκολη κατάσταση ο Ερντογάν, σήμερα ανακοίνωσε ότι κλείνει τον εναέριο χώρο στα αεροσκάφη των ΗΠΑ, το Ινζιρλίκ δηλαδή, για επιχείρηση εναντίον του Ιράν. Γιατί? Για το λόγο που σας είπα. Διότι θέλει πάση θυσία να αποτραπεί αυτός ο πόλεμος, γιατί αν δεν αποτραπεί αυτός ο πόλεμος, μετά θα έρθει η σειρά της Τουρκίας. Αυτή λοιπόν είναι η έκπληξη που σας υποσχέθηκα από χθες. Ακούστε. Εντάξει, τώρα άνθρωποι είμαστε όλοι, αλλά έχω μάθει αυτά τα 35 χρόνια σχεδόν που ασχολούμαι με αυτά τα ζητήματα, τις πληροφορίες, τις αναλύσεις. Έχω μάθει να μην βάζω το συναισθηματισμό. Τις περισσότερες φορές το πετυχαίνω. Δεν θα διαλυθεί η Τουρκία, δεν είπαμε αυτό. Ούτε το Ιράκ διαλύθηκε, ούτε η Συρία θα διαλυθεί. Θα μετασχηματιστούν αυτές οι χώρες αν λειτουργήσει αυτό το υπερκρατικό σχέδιο
το οποίο, επαναλαμβάνω, το φοβούνται κυρίως οι Τούρκοι. Κάτι ξέρουν περισσότερο από εμάς που δεν είναι δικό μας πρόβλημα. Λοιπόν, δεν θα διαλυθεί η Τουρκία. Όχι. Η Τουρκία θα μετασχηματιστεί. Δηλαδή, και ξέρετε, έχω διαβάσει και έχω ακούσει να λένε ότι αναζητούν τρόπους συνεννόησης με τους Κούρδους. Ποια συνεννόηση όμως? Τον Ετσολάν τον έχουν στη φυλακή. Τον Σελαχαντίν Ντεμιρτάς τον έχουν στη φυλακή. Έχουν πάνω από 2.000-2.500 πολιτικούς Κούρδους τους έχουν στη φυλακή. Τους έχουν κάψει 4.500 χωριά. Έχουν δολοφονήσει δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους, επιχειρηματίες, ανθρώπους που δεν σχετίζονται με τον ένοπλο αγώνα. Έχουν ταπεινώσει το λαό, δεν τους αναγνωρίζουν, δηλαδή η Τουρκία που ζητάει πολιτική και κυριαρχική ισότητα στην Κύπρο για το 18% των Τουρκοκυπρίων, δεν αναγνωρίζει κανένα δικαίωμα, όχι ισότητες και τέτοια, στους δικούς της Κούρδους. Ζητάει τόσα δικαιώματα έχουν οι μουσουλμάνοι στη Θράκη, τους κάνει Τούρκους, ζητάει και τα μελέτη της κεφαλής της, ζητάει τον ουρανό μετάστρα για τους Τούρκους ή τους μουσουλμάνους της Βουλγαρίας, έχει τον παντουρκισμό, αλλά στους δικούς της, στη δικιά της μειονότητα δεν δίνει τίποτα. Τι θέλω να πω? Δεν έχουμε προσωπικά, ούτε εμείς σε όλα αυτά σου θολώνει το μυαλό. Αυτά βγάλτε τα στην άκρη. Να δούμε ψυχρά το ζήτημα. Η Τουρκία, εάν υποχρεωθεί να αλλάξει το σύνταγμά της, που εάν γίνει αυτό που λέμε, δεν ευχόμαστε να γίνει τίποτα, ούτε πόλεμοι, ούτε να σκοτώνονται άνθρωποι. Λέμε, αν επαληθευτούν οι φόβοι των Τούρκων που σας μεταφέρω, η Τουρκία δεν μπορεί να κάνει αλλιώς. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι θα αποκτήσουν ιδιαίτερη θέση. Έχουν και τώρα μια δύναμη, αλλά τότε θα αποκτήσουν ιδιαίτερη θέση. Οι λαοί που κατοικούν στην Τουρκία δεν είναι άμα δώσουν στους Τούρκους, στους Κούρδους θα πρέπει να δώσουν και στους άλλους. Και υπάρχουν πολλοί, να μην μπούμε σε αυτό τώρα, εάν όμως δώσουν στους Κούρδους αυτονομία, τότε θα μιλάμε για άλλη Τουρκία. Και τότε τα μεγαλοειδετικά και τα επεκτατικά σχέδια της Τουρκίας δεν θα μπορεί το βαθύ κράτος, ό,τι απομείνει από το βαθύ κράτος, να τα υπερασπίζεται και να τα κάνει πολιτική στο πεδίο, στην Κύπρο δηλαδή και στην Ελλάδα, με τον τρόπο που το κάνει τώρα. Γι' αυτό θεωρώ ότι είναι τεράστια σημασίας ένας ενδεχόμενος, το απευχόμεθα επαναλαμβάνω, πόλεμος μεταξύ του Ισραήλ και του Ιράν, που αν όντως γίνει, δεν είναι εύκολη μπουκιά το Ιράν, το έχουμε πει, έχει τεράστιο οπλοστάσιο, πιθανόν να διακινδυνεύσει και το ίδιο το Ισραήλ, αλλά μιλάμε για την ενεργή παρουσία και εμπλοκή των ΗΠΑ σε αυτόν τον πόλεμο. Εάν εμπλακούν οι ΗΠΑ, δεν ξέρω αν έχουμε περαιτέρω επέκταση, γιατί κάποιοι μιλούν για τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, δεν το ξέρω αυτό, αλλά εάν εμπλακούν οι ΗΠΑ, τότε πιστεύω ότι θα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για το Ιράν. Επαναλαμβάνω, είναι επικίνδυνο, έχει τεράστιο οπλοστάσιο, έχει τον άξονα της αντίστασης όπως τον ονομάζει, θα διακινδυνεύσει το Ισραήλ, αλλά εάν οι ΗΠΑ, ήδη διαβάζω, βλέπω ότι συγκεντρώνουν πλοία στην περιοχή και νομίζω το Eisenhower, το αεροπλανοφόρο είναι εκεί, αλλά έχουν και πλοία που έχουν εκατοντάδες πυράβλους κρούζ. Εάν δεν εμπλακεί μια άλλη μεγάλη χώρα, αν εμπλακεί μεγάλη χώρα θα μιλάμε για παγκόσμιο πόλεμο, αναφέρουμε στη Ρωσία και στην Κίνα. Εάν δεν εμπλακούν, πιστεύω ότι το Ιράν θα υποχρεωθεί να μετασχηματιστεί. Και μετά είπαμε ποιος έχει σειρά. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Νεότερα για το μέτωπο στο Ιράν τα έχω διαβάσει, στο Ισραήλ προσπάθησα να τα διαβάσω όλα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όπως είπαμε και στο χθεσινό μας, είναι σίγουρες. Διαβάζω δηλαδή με βεβαιότητα ότι θα χτυπήσει το Ιράν. Το ίδιο το είπε και ο ίδιος ο Biden. Λέει, δεν μπορώ να σας αποκαλύψω ευαίσθητες πληροφορίες, αλλά είμαι βέβαιος ότι θα χτυπήσει και δίνουν διορία 48 ώρων. Δεν το ξέρουμε ακόμα.
έχουν μια στρατηγική υπομονή η ηγεσία, η Ισλαμική ηγεσία. Είναι σοφοί οι άνθρωποι. Διαβάζω όμως ότι δέχονται πιέσεις. Επίσης είδα σήμερα, πριν από λίγο, ότι έχει σοβαρές διαδηλώσεις εις βάρος του Νετανιάχου στο Ισραήλ. Κάποιοι δεν θέλουν τον πόλεμο, αντιλαμβάνεστε. Επίσης είδα ότι χθες έπεσαν περίπου 50 ρουκέτες. Είδα και τα βίντεο πως ο θόλος, αυτός ο σιδηρούς θόλος, πως τις εξουδετερώσε σχεδόν όλες στο βόρειο Ισραήλ από τη Χεσμολάχ. Επίσης είχαμε την κατάληψη ενός πλοίου από το Ιράν. Τώρα βλέπω ότι κατά πάσα πιθανότητα στα στενά του Ορμούζ, κατά πάσα πιθανότητα είναι Ισραηλινών συμφερόντων, ενός μεγάλου εφοπλιστή. Και λέει, έκαναν δήλωση οι Ιρανοί και είπαν, προσέξτε, αυτά δεν είναι τα αντίπεινά μας, τα αντίπεινά μας θα ακολουθήσουν. Μπας περιπτώσει θα περιμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, όμως θεώρησα υποχρέωσή μου να μοιραστώ μαζί σας αυτά που μοιράζομαι εγώ με τους Τούρκους διανοούμενους, οι οποίοι είναι και οι άνθρωποι που έχουν μία ιδιαίτερη σχέση πιθανόν με το βαθύ κράτος, δημοσίως τα λένε έτσι, και θεώρησα σωστό να τα μοιραστούμε μαζί. Είναι κατά την άποψή μου πολύτιμες πληροφορίες, τις βάζουμε στην άκρη και παρακολουθούμε τα γεγονότα. Για παράδειγμα, όταν είδα σήμερα τον Ερντογάν να παίρνει απόφαση και να απαγορεύει τη χρήση του Ιντζιρλίκ και του εναέριου χώρου στα αμερικανικά αεροπλάνα σε επιχειρήσεις εναντίον του Ιράν, τότε αυτό λειτουργήσε κατά κάποιο τρόπο ως επαλήθευση των φόβων που έχει η Τουρκία, όπως εκφράζεται με τους ανθρώπους που σας προανέφερα. Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε. Δεν θα κάνουμε άλλα πράγματα. Έχω αρκετά να πούμε, αλλά επειδή είμαι και δεν είμαι σε καλή κατάσταση, δεν μπορώ να... Θα τα αφήσουμε για αύριο. Υπάρχουν σημαντικά πράγματα να πούμε. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.